So, hey guys, τι κάνετε, πώς είστε? Εγώ μια χαρά. Και σήμερα θα ξανατραγουδήσω. Και σήμερα, λες, και δεν έχει ανοίξει. Τέλος πάντων, σήμερα θα τραγουδήσουμε πάλι το... Πώς να το πω? Πάλι ένα τραγούδι. Χάνω τα λόγια μου, sorry κιόλας. Πού είναι? Να το. Επίσης έχω ανεβάσει ένα βίντεο που δεν ξέρω αν σας αφήνει. Να το. Αυτό είναι που μου βγάζει απαγορευτικό, που δεν νομίζω να σας αφήνει. Τέλος πάντων. Ελπίζω δηλαδή, γιατί έκανα κόπο. Αυτό είναι το τραγούδι. Είναι με 3 άτομα, να ξέρετε. FY. Σένο. Ναι, λοιπόν, εδώ τα γράφει όσοι ξέρουν από αυτά να μου τα πούν. I don't know. Χάνω τα λόγια μου, sorry κιόλας. Πάμε. 106,2 νούμερο. Εντάξει, τα ξέρω. Να φύγω. 106,2. Να μιλάς που να μην τρως το χρόνο να παίξεις, θα καείς. Στέλνει μου να μου, αλλά δεν σε κιονείς. Με κάνει να αρσένω, αν μην το χάνεις. Μην με κάνεις, γιατί με αφήνεις, γιατί χάνω το παλμό. Να πιάνω πίδες, πάλι θέλω να σε δω. Και χωρίς εσένα δεν μπορώ να ζω. Πες πως όλα τελειώσανε, ό,τι νιώσαμε, νιώσαμε. Μα ποτέ δεν θα άφηνα να με δω για σένα ένα-ένα. Όλα πίσω θα σου έρθουνε και θα δεις ότι έφταιγες. Για κάτω σου έδινα μόνο καρδιά. Πες μου το γιατί να μην είσαι εδώ και να βγάλω να μπορώ. Τα δυο σου τα γλυκά, τα χείλη, τα τρώτα και πάλι να αναφυλώ. Πες μου το γιατί είσαι τρελός κάθε βράδυ εγώ να σε αναζητώ. Σε θέλω εδώ, σε θέλω εδώ. Μην πάμε σαν να φύγει και να το ξυπνάω. Δουλεύω όλη μέρα με τα μιλάμε για φάγια όλη σου. Δεν ξέρω που μασάω, ούτε μιλούς μαζί σου χωρίς φίλα να μασάω, ξέρεις. Δεν με φάγει μόνο να λες μαζί φίλε και babe. Σαν να θες να το θες να πει babe. Θα μου ψάξα ξανά να παθεί babe. Δεν να δες να μου πει babe. Πες όλα τελειώσανε, μα τίποτα δεν τελείων αν δεν το πω εγώ. Ό,τι νιώσαμε, μέσα δεν θα κανένας πες στο εγωισμό. Όλα πίσω θα σου έρθουνε, ό,τι χώρο σου ανήκει, πες μου πια να αγαπήσω. Και θα πεις ότι σου έδινα μόνο καρδιά. Πες μου το γιατί να μην είσαι εδώ και εγώ τώρα να μπορώ. Τα δυο σου τα γλυκά τα φίλησα πρώτα και πάνε να αναφυλώ. Πες μου το γιατί σαν τρελός κάθε βράδυ εγώ να σ' αναζητώ. Σε θέλω εδώ, σε θέλω εδώ. Μα όταν έρθει ο καιρός και θα πεις συγμένα πως γυρνάς, θα είμαι διαφορετικός. Και θα πεις συγγνώμη αφού πονάς. Πες μου το γιατί να μην είσαι δεν σε ανοιχτώ. Πες μου το γιατί βγαίνοντα από το παράθυρο πήρες του κόσμου βοσιές εδώ. Πες μου το γιατί δεν θυμηθούν παραμιλώ. Πες μου το γιατί και να θέλω δεν μπορώ να σ' ακούσω. Πες μου το γιατί να μην είσαι εδώ και εγώ να μπορώ. Τα δυο σου τα γλυκά τα φίλησα πρώτα και πάλι να αναφυλώ. Πες μου το γιατί σαν τρελός κάθε βράδυ εγώ να σ' αναζητώ. Σε θέλω εδώ, σε θέλω εδώ. Εν τω μεταξύ τραγούδι. Δεν μπορώ, θέλω να γελάσω, αλλά δεν πρέπει. Τέλος πάντων. Εν τω μεταξύ τραγούδισα ένα τραγούδι που είναι με 3 άτομα.
και σε κάποια φάση μιλάει ο ένας, μιλάει ο άλλος και μιλάει και ο άλλος ταυτόχρονα φάση. Και με φάση τώρα αυτό πώς θα το κάνω και το τραγούδισα εδώ μεταξύ, ό,τι να είναι. Λοιπόν guys, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να δείτε και το άλλο βίντεο που μπορεί να έχει ανεβεί, δεν ξέρω. Εύχομαι να περνάτε καλά, να χαμογελάτε κτλ. Εγώ κατά τα άλλα δεν ξέρω αν σας νοιάζει ή όχι, είμαι μια χαρά. Τέλος πάντων, αυτό ήταν για σήμερα. Bye!